Ένα από τα πρώτα πράγματα που αποφάσισε η Επιτροπή Νεολαίας της ΟΝΑΣ λίγο μετά την ίδρυσή της ήταν η δημιουργία ενός ποδοσφαιρικού τουρνουά μεταξύ των διαφόρων αξιακών συλλόγων της Αθήνας. Με φιλικό και πειραματικό χαρακτήρα, η διοργάνωση έγινε πραγματικότητα και στο αφιέρωμα αυτό η Επιτροπή Νεολαίας της Ομοσπονδίας Ναξιακών Συλλόγων θα σας παρουσιάσει όλα όσα έγιναν στο κύπελλο Νεολαίας ΟΝΑΣ. Οι ομάδες που δήλωσαν συμμετοχή ήταν 8, με τους αγώνες να είναι knockout και να ξεκινούν στις 26 Μαΐου. Ο τελικός θα πεζόταν 4 μέρες μετά. Η κλήρωση του τουρνουά έγινε στο σύλλογο του Δανακού, στο Γαλάτσι, και τα ζευγάρια που προέκυψαν ήταν τα εξής. Όλα ήταν έτοιμα να αρχίσουν. Το γήπεδο που επιλέχθηκε για τους αγώνες των προημιτελικών ήταν το 5x5 Τζόλις Κλαμπ στη Νέα Χαλκιδόνα και στο πρώτο παιχνίδι της αγωνιστικής ημέρας η ομάδα της Απειράνθου Απίσο Τόπι αντιμετώπιζε τους Λιβαδίτες του Γλινάδου. Έγινε ένα καλό παιχνίδι. Παρά τις προσπάθειες τους όμως, οι παίκτες του Γλινάδου δεν μπόρεσαν να συγκρατήσουν την απεραθήτικη ομάδα, που ήταν σαφώς πιο έτοιμη και εύστοχη. Τελικό σκορ 9-3 για τους Απίσο Τόπους. Ο φιλαθλός κόσμος πύκνωνε στις εξέδρες και όλοι προετοιμάζονταν για το επόμενο παιχνίδι ανάμεσα στο Φιλότη και τον Κινίδαρο. Οι φιλωτίτες που έπαιξαν σε όλο το πρώτο ημίχρονο με λειψή ομάδα δεν κατάφεραν να αναχαιτήσουν την ομάδα του Κινίδαρου. Σαφώς πιο τεχνίτες και με περισσότερη συνοχή, οι κινιδαριώτες δεν δυσκολεύτηκαν να επικρατήσουν του Φιλωτίου με το ευρύ 9-1, που δείχνει και τη διαφορά δυναμικότητας των δύο αντιπάλων. Πάμε! Είχε έλθει η ώρα για το τρίτο παιχνίδι των προημιτελικών, ανάμεσα στις Τρίποδες και το Δανακό. Η εξέδρα των Τρυπόδων πάντως έδειχνε έτοιμη για το παιχνίδι. Όταν άρχισε το μάτς όμως, φάνηκε ότι ο Δανακός ήταν πιο έμπειρη και δεμένη ομάδα. Η νεανική και ασύνδετη, ίσως, ομάδα των Τρυπόδων έμεινε γρήγορα πίσω στο σκορ και δεν άντεξε την πίεση. Ο Δανακός ήταν ο νικητής, με σκορ 8-3, κάτι που δεν στεναχώρησε βέβαια την τριποδιώτικη κερκίδα. Είμαστε καλά, δεν έχουμε μυαλό, είμαστε άρρωστοι με τη ζύμνου το χωριό. Θέλαμε όμως να δούμε εν τέλει και ένα κάπως πιο αμφίροπο παιχνίδι. Αυτό ακριβώς μας πρόσφερε το ζευγάρι που είχε απομείνει. Η Κόρονος αντιμετώπισε τη δεύτερη ομάδα της Απειράνθου. Το τελικό σκορ ήταν 5-1 υπέρ της Κορώνου, αλλά για να φτάσουν ως εκεί, οι νικητές δυσκολεύτηκαν πολύ. Η απεραθήτικη ομάδα ήταν καλά στημένη, αλλά δεν είχε λύσεις στην επίθεση. Η συμπαγής αμυντική διάταξη και η ευστοχία έδωσαν τελικά τη νίκη πρόκριση στους κορονιδιάτες, ολοκληρώνοντας έτσι την πρώτη και επιτυχημένη ημέρα του τουρνουά. Μπράβο Μιχάλη, μπράβο αγόρι μου!
Ο πρώτος ημιτελικός αγώνας, αυτός ανάμεσα στους απίσω τόπους της Απειράνθου και την Κόρονο, έγινε μία μέρα μετά τα προημιτελικά και η Κόρονος νίκησε 7-1. Στα πλάγια, Μανώλη, βγαίνε στα πλάγια βασικά. Μπράβο ρε Σπύρο. Μπράβο κότσο. Μη σας ξεγελά το σκορ όμως, έπρεπε να έρθει το δεύτερο ημίχρονο για να επιβάλλουν οι κορονιδιάτες τον ρυθμό τους, αφού οι απίσω τόποι τους είχαν περιορίσει στο 1-1 στο πρώτο ημίχρονο, παίζοντας πολύ καλά. Μπράβο ρε Νικότα. Έλα ρε Νικόλα, δεν απογοητευόμαστε ρε. Παίξε ρε. Μπράβο. Τελικά η Κόρονος αποδείχτηκε πιο έμπειρη και διαβασμένη. Έφτασε στο ευρύ 7-1 και πήρε την πρόκριση για το μεγάλο τελικό του τουρνουά. Στον άλλο ημιτελικό του κυπέλου αναμετρήθηκαν οι ερυθρόλευκοι του Κινιδάρου με τους πράσινους του Δανακού. Το παιχνίδι είχε πολλή ένταση και οι ομάδες πήγαιναν χέρι-χέρι στο σκορ καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα. Ο Δανακός όμως ήταν πιο συγκεντρωμένος και πήρε την πρόκριση για το μεγάλο τελικό, νικώντας με 7-5.